Τι μέτρα παίρνεις εσύ ως Μαρίνα για να προστατεύσεις το περιβάλλον, να το βοηθήσεις έτσι ώστε να υπάρχει μέλλον και για την ανάπτυξη και την επένδυση, αλλά και για τους πελάτες και τους επισκέπτες που θα συνεχίσουν να έρχονται. Ξεκινήσαμε πριν από 7 χρόνια να σχεδιάζουμε βιώσιμη ανάπτυξη και είμαστε περήφανοι που η Μαρίνα Φλίζου πρωτοπορεί σε αυτό το τομέα. Όταν βλέπεις τις εξελίξεις να έρχονται, πρέπει να είσαι κατάλληλα προετοιμασμένος για να μπορέσεις να τις υποδεχθείς και για να μπορέσεις να έχεις και κάποιο όφελος με αυτές τις εξελίξεις. Βλέποντας λοιπόν ότι αρχίζει να κυριαρχεί η ηλεκτροκίνηση, πριν 3 χρόνια πήραμε την απόφαση να εγκαταστήσουμε 4 ηλεκτροφορτιστές στη Μαρίνα. Το συγκεκριμένο project έχει πάει τόσο καλά που λειτουργούν στη Μαρίνα 16 σημεία φόρτισης ηλεκτροκίνητων οχημάτων. Θέσαμε σαν όριο στη Μαρίνα τα νερά να είναι σύμφωνα με τα νερά κολύμβησης. Το έχουμε καταφέρει. Το έχουμε καταφέρει εκπαιδεύοντας τα πληρώματα και τους καπεταναίους πώς να διαχειρίζονται τα απόβλητά τους. Το έχουμε καταφέρει γιατί ενημερώνουμε τους μισθωτές μας και την τοπική κοινωνία μέσα από δράσεις που κάνουμε στο τι πρέπει να ρίχνουμε μέσα στους αγωγούς των όμβριων υδάτων. Έχουμε τα Sea-Bin. Τα Sea-Bin είναι κάτι θαλάσσιοι κάδοι με μία αντλία, οι οποίοι μαζεύουν μέγιστο 1,5 κιλό την ημέρα μικροπλαστικά. Έχουμε φέρει μία τεχνολογία η οποία λέγεται Jellyfish Bot, το οποίο είναι ένα ρομποτάκι drone θαλάσσιο, το οποίο σέρνει ένα δίχτυ και μαζεύει όλα τα απορρίμματα από το surface, από την επιφάνεια της θάλασσας. Έχουμε 25 στρέμματα πράσινο. Όλο αυτό το πράσινο απόβλητο έπρεπε να το διαχετεύσουμε έτσι ώστε να είναι υπέρ μας και όχι εις βάρος μας, και όλο αυτό διαχετεύεται στο πάρκο. Μάλιστα, έχουμε καταφέρει να δημιουργήσουμε και μια μονάδα κομποστοποίησης. Ουσιαστικά τα πράσινα απόβλητα που παράγονται από το πάρκο, δηλαδή φύλλα και κλαδιά, αναμειγνύονται με τα υπολείμματα του καφέ από τα καταστήματα και αυτά καταλήγουν να δημιουργήσουν ένα κομπόστ, το οποίο το επανατοποθετούμε μέσα στο πάρκο και στα φυτά του πάρκου με σκοπό να βοηθήσουμε την ανάπτυξή τους. Σχεδιάζουμε για την επόμενη χρονιά και την επόμενη πενταετία τα μέτρα που πρέπει να πάρουμε για να ενισχύσουμε το αποτύπωμά μας με την έννοια προστασίας του περιβάλλοντος και ενίσχυσης της αξίας που φέρνουμε στα ενδιαφερόμενα μέρη.